Όμως τον Γρηγόρη του Σεμπελίδη, ο οποίος είναι σύμβουλος Ιντερνετ. Πολύ καλημέρα σας. Καλημέρα σας, κύριε Σεμπελίδη. Έχουμε καιρό να τα πούμε. Τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Καλά. Είπαμε να δώσουμε και μια διαφορετική νότα. Γιατί λέμε πυρκαγιά στη Λευκήμη του Εύρου. Τι χρειάζεται? Νερό. Ο Ποσειδώνας με την Τρίαινα και το νερό. Και το λέμε αυτό γιατί όπως πληροφορούμε, την Κυριακή κάνετε κάποια εκδήλωση εκεί στον Άγιο Χαράλαμπο της Μαρόνιας. Ναι. Και μάλιστα πολλοί μου είπαν ότι ο Ποσειδώνας με την Τρίαινα ήσταν εσείς. Ναι, ήμουν. Για πέστε μας, τι γίνεται? Λοιπόν, η λεγόμενη γιορτή του Ποσειδώνα αρχικά προγραμματίστηκε. Αυτό πρώτη φορά γίνεται. Εγώ τώρα τα ακούω, έτσι δεν είναι? Ακούστε γιορτή όμως. του Ποσειδώνα. Γιορτή του Ποσειδώνα, ναι. Αρχικά ξεκίνησε σαν ένας χαβαλές για να κάνουμε για τα παιδάκια, γιατί μαζεύτηκαν πολλά παιδάκια τα τελευταία χρόνια πάλι στον Χαράλαμπο. Έχει καμιά 20-25 παιδάκια και είπα να τους κάνω έτσι μια μικρή γιορτούλα, τέλος πάντων. Υπάρχει η γιορτή του Ποσειδώνα. Τη γιορτάζουν οι ναυτικοί. Δεν έχει καμία σχέση βέβαια με θρησκευτικό background και όλα αυτά. Τίποτα. Απλά είναι, πώς λέμε, για να μην μας κατηγορήσουν ορισμένοι και για 12 θεϊστές, γιατί καμία υπάρχει σχέση, και αυτά τα σύμβολα. Πώς λέμε, γιορτή της Αρδέλας. Και Κομοτηναίοι ακόμα, ναι. Ένα τέτοιο πράγμα λοιπόν. Ωστόσο, η πραγματικότητα είναι ότι αυτό έχει και την ιστορία του. Πάει πολλά χρόνια πίσω, δεκαετίες, αν όχι αιώνες. Η γιορτή αυτή είναι των ναυτικών. Υποτίθεται ότι όταν οι ναυτικοί πάνε υπερατλαντικά ταξίδια και περνάνε, όταν ο ναύτης περνάει πρώτη φορά τον Ισημερινό, τον ρίχνουν από το πλοίο για να περάσει τον Ισημερινό κάτω από το νερό. Και έτσι βαφτίζεται ναύτης. Σήμερα βέβαια δεν. Γίνεται αυτό. Αυτό γίνεται και σήμερα. Απλά σήμερα δεν τους πετάνε από τα πλοία κάτω. Περιορίζονται στο μπουγέλωμα πάνω στο κατάστρωμα, ας πούμε. Λοιπόν, γιατί είναι λίγο επικίνδυνο σπορ αυτό. Εντάξει. Κάποτε γινόντουσαν έτσι τα πράγματα. Και τώρα για τα παιδάκια πιο πολύ, επειδή και η γιορτή αυτή στην Ξηρά γιορτάζεται στα μέσα του καλοκαιριού, 16 Ιουλίου. Φέτος εμείς για διάφορους λόγους, επειδή δεν είχαμε ολοκληρώσει την παιδική χαρά εκεί πέρα στον Χαράλαμπο και αυτά, δεν προλάβαμε να το κάνουμε στα μέσα του καλοκαιριού. Είπαμε να το κάνουμε τώρα που μπορέσαμε, τέλος πάντων. Και αρχικά προγραμματίστηκε ως μια γιορτούλα για τα παιδιά που υπήρχαν εκεί πέρα. Ωστόσο, επειδή όλοι οι παραθεριστές. Για να μάθουν και τι είναι Ποσειδώνας, έτσι, πιο πολύ για μπουγέλωμα, για παιχνίδι και έτσι. Αλλά όλοι οι παραθεριστές αρέστηκαν στην ιδέα, το πιάσαν ζεστά. Ο καθένας πρόσφερε ό,τι μπορούσε. Άλλος έφερε, η Εύη Τσομπανίδου που παραθερίζει επίσης εκεί, έφερε το μπουφέ που ασχολείται με αυτά τα πράγματα. Άλλη η κυρία έφτιαξε κάποια δωράκια με πέτρες, με ζωγραφισμένη δηλαδή, την Παναγίτσα. Συμμετείχαν όλοι. Όλοι συμμετείχαν. Όλοι κάτι προσέφεραν. Ναι. Λοιπόν, τα παιδάκια το ευχαριστήθηκαν πάρα πολύ βέβαια. Πήραν τα δωράκια τους, παίξαν τα παιχνίδια τους. Κάπως έτσι. Αλλά ο Ποσειδώνας με την Τρίαινα τώρα που ντύθηκες, τι έκανε ο Ποσειδώνας με την Τρίαινα? Ο Ποσειδώνας καθοδηγούσε την γιορτή όλη, έβαζε τα παιδιά να απαντούν σε διάφορες ερωτήσεις που έχουν σχέση με τη θάλασσα, να λένε τραγουδάκια, ποιηματάκια τη θάλασσα. Παίξαμε το παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού, διάφορα τέτοια πράγματα τα οποία αρέσουν στα παιδιά. Και εντάξει, μιλάμε για παιδιά ηλικίας από 3 ως 10 ετών, μικρά παιδιά, οπότε δεν πειράζει, είναι τα παιδιά τα οποία κουβαλάνε και τους γονείς και συμμετέχουν. Η χαρά της ζωής, ναι. Αλλά η αναπάντηχε έκπληξη προέκυψε στο τέλος βέβαια. Όταν έχουμε μαζέψει τώρα, έχουμε τελειώσει τη γιορτή πάνω και έχουμε μαζέψει όλα τα παιδάκια και με τον μπουλούκι αυτό προχωράμε προς τη θάλασσα για να κάνουμε μπάνιο. Και στο δρόμο ένας κάτοικος του οικισμού μας λέει, μπράβο ρε παιδιά, λέει, πάνω από 25 χρόνια έχει να γίνει αυτό. Δηλαδή γινόταν παλιά στον οικισμό. Και γυρίζω και του λέω, δηλαδή αυτό γινόταν παλιά? Και λέει, βεβαίως, λέει, παλιότερα, λέει, κάθε τελευταία εβδομάδα του καλοκαιριού το κάναμε αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Μάλιστα. Κάτι που δεν ξέραμε. Επειδή το λιμάνι του Χαράλαμπου προφανώς έχει ναυτικούς, πολλούς ψαράδες και αυτά και έχει το ναυτικό πνεύμα, αυτό το έθιμο κάποτε υπήρχε εκεί πέρα. Όπως γιορτάζεται πολλές φορές και σε πολλές περιοχές της Νότιας Ελλάδας ακόμα. Εκεί που έχει πολύ. Γιορτάζεται σαν έθιμο και στην Ελλάδα. Ναι, σαν έθιμο. Είδες ότι είχε επιτυχία. Θα το καθιερώσετε τώρα δηλαδή. Αφού το αναβιώσαμε και αφού άρεσε τον κόσμο, ελπίζω να το καθιερώσουμε ετησίως. Μάλιστα. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να έχουμε περισσότερο κόσμο του χρόνου, να έρθουν και άλλοι να παίξουν. Οι Έλληνες πάντοτε ψάχνουν για αφορμές και μία από αυτό είναι και αυτό είναι μία αφορμή για να διατηρήσουμε και τα έθιμά μας και τα δρόμενα τα οποία υπήρχαν, αλλά και στο κάτω-κάτω να βρεθούμε όλοι μαζί να διασκεδάσουμε ή να. Και μέσα στην ατμόσφαιρα που κρατεί τους τελευταίους μήνες πρέπει να αρπάζουμε την κάθε ευκαιρία, να χαιρόμαστε και λίγο και να προσφέρουμε και λίγη χαρά στα παιδιά μας. Είναι η τρέλα, Γρηγόρη, με την οικονομική κατάσταση.
Ναι. Και λίγος Ποσειδώνας, οι 3 να χρειάζεται. Πρέπει να βρίσκουμε δηλαδή, για να καρφωθεί κάπου, αλλά αντί να μην μπούμε ποτέ. Έτσι. Να σε καλά, Γρηγόρη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά.